Γεια σας, είμαι η Χριστίνα και σήμερα θα σας πω το βίντεο. Δεν θα κάνω βίντεο με μια σχολική απασχόληση, αλλά θα σας πω πώς θα ακολουθούν τα βίντεο. Θα πατάτε έγγραφη για και θα κάνετε και ένα λυσάρια, δηλαδή άκαλα λυσάρια, βοηθήματα της πρώτης γυμνασίου, και αυτά τα βίντεο θα έχουν και μία απασχόληση γενικώς και θα είναι και ωραία, γι' αυτό θα κάνετε μία εγγραφή και ένα like. Αυτά από αύριο, μεθαύριο, παραμεθαύριο και αυτά θα σας πω τη συνέχεια του βίντεο μου. Προς το παρόν σας χαιρετώ και θα τα πούμε την επόμενη φορά με ένα βίντεο, ένα like και μία έγγραφη στο κανάλι μου. Γεια!